Ήθελα να σας πω ότι παραχωρώντας αυτή την έκταση, γιατί στην ουσία παραχωρείται το 1/4 των εκτάσεων που διαθέτουμε, θα λιωθεί σε μεγάλο βαθμό αγροτικός χαρακτήρας, θα δημιουργήσει προβλήματα και στην ίδρυψη του καταστήματος, διότι μέσα σε αυτή την έκταση υπάρχει και υπομόνα από την οποία ιδρεύεται το κατάστημα και το ποιμνιοστάσιο που υπάρχουν τα πρόβατα και τα κατσίκια εκεί πέρα. Επίσης θα μειωθεί σε μεγάλο βαθμό ο αριθμός των κρατουμένων που εργάζονται και έτσι αποφυλακίζονται πιο γρήγορα, διότι δεν θα έχουν τόσο πολλές εργασίες να εκτελέσουν. Επίσης η φυλακή παίρνει κάποιες επιδοτήσεις από τις εκτάσεις που έχει και από εκεί πέρα βέβαια θα υπάρχει μεγάλη έλλειψη, όπως καταλαβαίνετε. Και θα ήθελα επίσης να σας πω και ότι δυστυχώς δεν είχαμε μεγάλη ανταπόκριση στο νομό μας από τους πολιτικούς, παρά μόνο από την αντιπροσωπεία του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία ήρθε σήμερα για εμάς εδώ, και περιμέναμε μια μεγαλύτερη ανταπόκριση, την οποία τελικά δεν λάβαμε.